κατοικίες των στάρ του Hollywood είναι εξίσου λαμπερές με τους ιδιοκτήτες τους. Κάθε αγορά ή πώληση αποτελεί είδηση. Ας δούμε λοιπόν τα νέα από την αγορά και την πώληση ακινήτων των celebrities. Η Τζένιφερ Λόπες μετακόμισε πριν από λίγο καιρό σε νέο πολυτελές ρετυρέ στο Μανχάταν που της κόστισε $22 εκατομμύρια. Με θέα στο πάρκο της Madison Square, το παλαιό αυτό αρχιτεκτόνημα αποτελεί το καμάρι της πόλης. Η Τζένιφερ Λόπες είχε ήδη κάνει τον μπαμ στη Νέα Υόρκη πριν από 1 χρόνο, όταν ξόδεψε $10 εκατομμύρια για να αποκτήσει την έπαυλή της. Πολιτήριο στο εξοχικό του έβαλε ο Τόμ Κρούζ. Το πολυτελές του καταφύγιο, το οποίο σχεδίαζε για χρόνια μέχρι την ολοκλήρωσή του το 1994, βρίσκεται σε μια γραφική βουνοπλαγιά του Κολοράντο. Για την κατοικία του ο διεθνής στάρ ζητά $59 εκατομμύρια.